Μόλις έβαλα τα πρόβατα στο μαντρί και κατηβαίνω για ένα ξινούτσικο καφέ. Ούτε τα γραφιώτικα βουνά Τούρκοι δεν τα πατήσαν. Πρόβατα στα γρήμια και πουλιά και εκατοντάδες Τούρκοι. Γλίτσα πολλαπλών. Πούτα να σου λέω δεν μπορώ τους Τούρκους να δουλεύω. Θα πάρω το πιπερί μου να πάω να γίνω κλέφτης. Να κατοικήσω τα βουνά και τις ψηλές ραχούλες να έχω του φίλοι μου. Τροφιά. Πρώτος σταθμός, Ελάτι. Η κυρία μαγείρισα με περιμένει να μαγειρέψει χασίσιας. Νομίζετε θα τα βράσουμε αυτά χωριστά? Πόσο λάθος κάνετε. Τα πρόβατα χρησιμοποιούνται στην ελληνική μαγειρική εδώ και εκατοντάδες χρόνια. Είναι εδώ η μαγείρισα και θα μας κάνει καστανάκια του βουνού και πράσινα μήλα. Ορίστε. Τι θα κάνουμε ακριβώς? Τώρα θα βάλουμε το κρέας στην κατσαρόλα και σιγά όταν βράσει το κρέας. Τι θα κάνουμε ακριβώς? Θα βάλουμε το κρέας στην κατσαρόλα. Τι θα κάνουμε ακριβώς? Βέβαια, γιατί άμα το βάλω το μήλο και το κάστρο μαζί με το κρέας θα λιώσουν. Φέρουμε την κατσαρόλα, κύριε Λία. Ωραία. Τώρα. Αερόρια. Αερόρια. Το λαδάκι τώρα. Λαδάκι. Εντάξει. Θέλω λάδι πολύ. Ωραία. Εντάξει. Θέλω λάδι πολύ. Ωραία. Εντάξει. Τώρα το κρεμμύδι. Εντάξει. Καλό σπόρδο. Μπόλικο το βλέπω, έτσι. Είναι πικάντικο. Τώρα το κρεατάκι. Σάλα. Και πάμε να βάλουμε καλλιτεχνικά αλάτι. Όχι. Πιπέρι. Όχι. Και λίγο μπαχάρι. Τώρα είμαστε έτοιμοι να το βάλουμε στην κουζίνα. Πάμε. Μπήκε το μοσχαράκι στο μαντρί. Βέβαια. Και εμείς να συνεχίσουμε το μαγείρεμα εδώ καθαρίζοντας τα μήλα μας. Λιμονισάρ. Βέβαια. Ξινούτσικο. Έτσι, με τη φλούδα. Με τη φλούδα. Βέβαια, με τη φλούδα. Να το θυμάστε αυτό. Με τη φλούδα. Θα τα βράσουμε αυτά χωριστά. Ηλία, φέρει μου τα κάστερα με τα μήλα. Έρχεται. Ορίστε. Σε ευχαριστώ πολύ. Προσέξτε. Ταρατατζούμ. Καφέ. Μοσχάρι μαγειρεμένο με πράσινο μοσχάρι και κάστανο. Αν θέλετε μπορείτε να το συνοδεύσετε με ένα ωραίο χιονάτο μοσχάρι. Καλή όρεξη να έχετε. Φτάνουμε στο Γιαμαϊμάτε, μιλούτε, είμαστε τυχεροί. Μια και ο Δημήτρης Κιμαρούσκα και ο Δημήτρης θα με κυνηγάτε στο αρχοντικό τους. Και φυσικά θα μαγειρέψουν. Καλά. Και το κυριότερο, θέλω καλή θέα από το παράθυρο. Έτσι, να βλέπω το δάσος με τα έλατα. Καφέ.